Το ένα καλύτερο από το άλλο. Θα ξετρελαθείς, δεν θα ξέρεις ποιο να διαλέξεις από τα επίσημα φορέματά μας, σε μια τεράστια ποικιλία, σε μια τεράστια συλλογή που θα βρεις στο φυσικό μας κατάστημα Καριάτιδος 175 το Περιστέρι. Θέλω να σου δείξω ένα πάρα πολύ ωραίο τύπου αρχαιοελληνικό φόρεμα, το οποίο έχει την εξής ιδιαιτερότητα. Είναι από μέσα φοντραρισμένο με ελαστική δαντέλα σε μπέζ χρώμα και από πάνω κάνει νερά με διχρωμία βανίλια και μέντα παγέτα, που είναι ένας εξαιρετικός συνδυασμός, άκρος καλοκαιρινός, φρέσκος και δροσερός. Έχει μία αποσπόμενη ζώνη ζορζετένια σε βανίλια χρώμα, η οποία αν θέλεις μπορείς να την αφαιρέσεις ή αλλιώς και να την προσθέσεις, ό,τι θέλεις. Έχει κοφτό λαιμό, κλείνει πίσω με ένα πολύ ωραίο μικρό διακριτικό κουμπάκι. Η πλάτη μένει ανοιχτή. Είναι πάρα πολύ ωραίο, είναι πάρα πολύ κομψό, είναι θηλυκό, είναι ρομαντικό και για νέες κοπέλες και για λίγο πιο μεγάλες κυρίες. Ανάλαφρο, φρέσκο, βγάζει έτσι μια ζωντάνια, ένα πολύ ωραίο χρώμα. Θα το βρεις στη συλλογή μας freedomfashion.gr με το μεγεθολόγιο ή αλλιώς μπορείς να έρθεις στο φυσικό μας κατάστημα να το δοκιμάσεις.